Και πράγματι μπορούμε να πούμε ότι κάθε αγώνας μας συγκεντρούται στο σημείο αυτό. Πώς θα καταφέρουμε να αποκτήσουμε αυτή την απάθεια, από την οποία αφορμάται ο άνθρωπος δια πολύ υψηλά πνευματικά κατακτήσεις. Είναι το επιθυμητόν επίπεδο. Αλλά τι είναι απάθεια? Καταρχάς, όταν λέμε απάθεια, εννοούμε την απουσία των παθών. Πρέπει βέβαια να διασαφίσουμε ότι δεν είναι απάθεια αυτό που συνήθως λέμε στη γλώσσα μας, αδιαφορία. Όταν λέμε αυτός ο άνθρωπος είναι απαθής, δηλαδή αδιάφορος, δεν τον νοιάζει, παίρνει του γείτονα το σπίτι φωτιά και το απολαμβάνει χωρίς ούτε καν να ενδιαφερθεί, να τρέξει, να φωνάξει. Δεν είναι αυτό η απάθεια, η αδιαφορία, αλλά είναι η απουσία των παθών, δηλαδή ότι λείπουν τα πάθη. Είναι η μεταστροφή της ψυχής του ανθρώπου από των πονηρών παθών εις την κατά Θεόν έξιν και συνήθεια. Είναι αυτό το θείον πάθος, η απάθεια είναι το θείον πάθος, το οποίο αντικαθιστά και εξαφανίζει το πάθος της σαρκός και φέρει αντί εκείνου που φέρνει τις κακίες, φέρει το πλήθος των αρετών. Και συνεπώς η απάθεια δεν είναι μόνο η απουσία των παθών, αλλά είναι και η παρουσία πασών των αρετών. Δηλαδή η απάθεια είναι η κατάσταση εκείνη, η θετική και η αρνητική, αρνητική μεν σαν απουσία των παθών, θετική δε σαν παρουσία των αρετών. Ποιος δεν θα θέλει να φτάσει εκεί? Γι' αυτό σας είπα ότι η απάθεια είναι το επιθυμητό επίπεδο που όλοι θέλουμε να φτάσουμε, χωρίς όμως ωστόσο να είναι το επίπεδο αυτό ο τελικός σκοπός της πνευματικής ζωής. Είναι απλώς ένα μεταβατικό στάδιο. Γι' αυτό λέγει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος σχετικά με την απάθεια, ότι τα αρετάς κόσμον έχει. Ότι δηλαδή η απάθεια έχει στολίδι της, κόσμος θα πει στολίδι, έχει στολίδι της τις αρετές. Προκειμένου, αγαπητοί μου, ο άνθρωπος να φτάσει στην επιθυμητή αυτήν απάθεια, μετέρχεται διάφορα στάδια, διαφόρους φάσεις ή αν θέλετε ακόμη διαφόρους βαθμούς απαθίας. Δεν μπορούμε να πούμε ότι ενώ έχει αρχίσει και κάνει μια προσπάθεια εξουδετερώσεως των παθών ότι είναι στο μηδέν, αλλά ούτε πάλι να πούμε ότι έφτασε στην τελική βαθμίδα της απαθίας. Μεταξύ λοιπόν αυτών των ακραίων καταστάσεων, του ξεκινήματος και της τελειότητος, κατάνθρωπων τελειότητος, υπάρχει μία κλιμάκωση. Υπάρχουν 4 στάδια, 4 βαθμοί, και είναι οι εξής. Πάντα κατά τον Άγιον Μάξιμον τον ομολογητήν, ο πρώτος βαθμός είναι η παντελής αποχή των κατενέργειαν κακών. Λοιπόν, ο πρώτος βαθμός απαθίας είναι το να απέχει κανείς από τις πονηρές πράξεις και μόνο, τίποτε άλλο. Η αποχή των κατενέργειαν κακών είναι πολύ σημαντικό. Είναι αυτό που θα λέγαμε δεν κλέπτω, δεν κακολογώ, δεν αδικώ, δεν χτυπώ, δεν βρίζω κλπ. Με άλλα λόγια, εξωτερικός δεν κάνω καμία ενέργεια κακή. Είναι ο πρώτος βαθμός απαθίας. Αλλά ο πρώτος, ξέρετε πόσοι άνθρωποι είναι εκείνοι οι οποίοι μακάρι και να φτάναν, νομίζουν πολλές φορές ότι φτάνουν, αλλά έστω
ότι φτάνουν και νομίζουν ότι εδώ υπάρχει η τελειότητα, ότι δεν έκανα αυτό, δεν έκανα εκείνο, δεν έκανα εκείνο. Είναι πάρα πολύ μακριά. Θα τρομάξετε παρακάτω που φτάνει. Ο δεύτερος βαθμός απαθίας είναι η παντελής κατά διάνοιαν περί την των κακών συγκατάθεση, αποβολή λογισμών. Ενώ στο πρώτο στάδιο έχουμε το να μην κάνω τίποτε εξωτερικός κακό. Φερρυπίν, κάποιος μου προκάλεσε ένα κακό και εγώ δεν θυμώνω. Προσέξτε με, δεν θυμώνω, δεν οργίζουμε, δεν καταφέρομαι εναντίον του. Είναι ο πρώτος βαθμός απαθίας. Μέσα μου όμως βράζω, έχω λογισμούς, σκέπτομαι ό,τι σκέπτομαι. Δεν έκανα τίποτα, ούτε φάνηκα. Μέσα μου βράζω, στο πετσί μου. Αλλά πάω τώρα στον δεύτερον βαθμό. Ο δεύτερος βαθμός είναι να αποβάλω αυτήν την κατάσταση που υπάρχει μέσα μου. Να αποβάλω αυτούς τους λογισμούς. Να αποβάλω, με άλλα λόγια, τη συγκατάθεση των κατά διάνοιαν κακών λογισμών. Δηλαδή να μην επιτρέπω, προσέξτε, θα έρχονται να με ενοχλήσουν οι λογισμοί και οι επιθυμίες, αλλά εγώ θα λέγω όχι. Οπότε αυτό είναι το δεύτερο στάδιο. Τρίτο στάδιο, η κατεπιθυμίαν περί τα πάθη παντελής ακινησία. Εδώ τώρα στο τρίτο στάδιο δεν έρχομαι να πω το όχι σε κάτι που με ενοχλεί, να μου λέει μέσα μου κάτι εκδικήσου και να λέω όχι. Σκέψου το κακό, να λέω όχι. Τώρα το τρίτο στάδιο είναι να μην υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Δηλαδή ούτε καν ο πειρασμός να μην υπάρχει. Τίποτα. Και το τέταρτο στάδιο, η κατά αυτής της ψηλής των παθών φαντασίας παντελής κάθαρσης. Με το μυαλό μας, όταν μας λέει ο άλλος ότι έκανα, ξέρεις, χθες το βράδυ έκανα αυτή την αμαρτία, στο μυαλό μας δεν πάει πάντοτε η εικόνα του τι αμαρτία έκανε, αφού μας διηγείται. Λοιπόν, το τέταρτο στάδιο είναι να μην βάλει το μυαλό μου ούτε την εικόνα. Δηλαδή, προσέξτε, όχι να μην επιθυμήσω πονηρά, όχι να έχω τη δύναμη να πω το φύγε, ούτε καν να μπει μες στο μυαλό μου. Όπως το μικρό παιδί δεν μπαίνει καθόλου τίποτε στο μυαλό του άμα δει κάτι πονηρό. Αυτό είναι τώρα η τετάρτη βαθμής πνευματικότητος, απαθίας στον άνθρωπο.